Καλημέρα παιδιά από την όμορφη και συννεφιασμένη Θεσσαλονίκη. Είμαστε εδώ με τον Νικόλα και με τον Βασίλη. Κάνουμε δοκιμή του Nemesis 1 σε τι στόχο, για πείτε παιδιά? Σε μια ζάντα στο 1.30 ναι. στο κινήτου, τενεκές στο 1,5, ναι. τενεκές στα 2 μέτρα. Ωραία. Και ένα κυβότιο στους 80 πόντους. Στρατιωτικό. Ωραία. Στρατιωτικό κυβότιο στους 80. Ξεκινήστε. Κάντο reset. Ξεσκίζει, Εκεί που σημαδεύει η κεραία. Έχεις ανοιχτά την κεραία και εκεί που σημαδεύει πάνε πιο μπροστά. Μπορείς και από απόσταση να το κάνεις αυτό, Βασίλη. Μπορείς να σημαδέψεις από εδώ, σημαδεύοντας την κεραία. Πήρε στόχο. Ναι. Φεύγω. Θα πιάνει τα σίδερα της περίφραξης, επειδή έχεις ανοιχτά την κεραία. Το σηκώνεις προς τα πίσω. Προς τα πίσω. Παίρνω καινούριο στόχο. Καινούριο. Το δοκίμιο, έτσι. Ναι. Το τέντωσε, το πιασε. Ναι. Δεύτερο. Ξανά. Το πιασε. Σημάδεψε το και ίσια. Ας το reset και ξανασημάδεψε το ίσια, έτσι πως το έκανες. Από πάνω προς τα κάτω. Και σημάδεψε το με την κεραία. Που τώρα το κεντράρι βλέπει. Σημάδεψε το και στο βάθος που είναι, δεν πειράζει. Το πιασε. Τι ήταν αυτό, για να τι λέμε στο βίντεο? 2 τενεκέδες στο 1,5 μέτρο. Στο 1,5 μέτρο. Κατά σειρά. Εκεί που είναι η μπάλα, τι είναι? Η ζάντα στο 1,30. Πάμε και κοντά με κλειστά την κεραία, έλα. Είδες ξανά τέτοιο μηχάνημα? Ωραία, κλείσε τώρα την κεραία να σου δείξω κάτι. Απαλά κεραία. Θα το κάνεις τώρα μόνο με την κλίση εκεί που βλέπει ο φερίτης. Και θα είσαι λίγο πιο πίσω, ανάλογα το βάθος. Τι κάνει το Nemesis? Πήρε το στόχο. Πόσο στόχος είναι αυτός? 1.30 μία ζάντα αυτοκινήτου. 1.30 μία ζάντα αυτοκινήτου. Όχι δίσκο, όχι παλμικό και που να το κουβαλήσεις στο τελάρο και απ' την άλλη. Θα πηγαίνεις λίγο πιο πίσω, να θυμάσαι. Άμα πας πολύ πίσω, σκανάρει πιο ριχά. Το κλείδωσε. 1.30 τι είναι αυτό, είπαμε? Μια ζάντα αυτοκινήτου. Ωραία, αλουμινίου κιόλας. Μα μπορεί Βασίλη να τα σκανάρει και από μακριά, ανοίγοντας την κεραία. Αλλά εγώ σας λέω να το μάθετε πρώτα με κλειστή την κεραία. Τι έχουμε εδώ, περίμενε γιατί γράφω βίντεο, Νικόλα μου. Εδώ έχουμε 2 τενεκέδες στο 1,5 μέτρο κατά σειρά. 2 τενεκέδες μεγάλους ή μικρούς? Μεγάλους. Νικό. Να ξαναπούμε τι έχουμε εδώ. 2 τενεκέδες. Φώνα για να σε γράφει. Φώνα για να σε γράφει. 2 τενεκέδες μεγάλους στο 1,5 μέτρο. 2 τενεκέδες μεγάλους στο 1,5 μέτρο. Στόχο. Ναι. Όσο πλησιάζω, το πήρε το στόχο. Και στο κεντράρι. κεντράρι. Πόσο είπαμε? 2 τενεκέδες στο 1,5 μέτρο. Ξύλινη τενεκέδες ή σιδερένια? Λαδιού. Λαδιού, γιατί πήγε το μυαλό μου στο κυβότιο. Νικόλα, έλα σου δώσω τον αναπτήρα σου, αγόρι μου. Όχι, τι κράτα τώρα, έχω κι εγώ, αλλά δεν ξέρω σε ποια τσέπη. Τώρα εδώ τι έχουμε, πείτε για την κάμερα πριν ξεκινήσετε. Εδώ έχουμε ένα κουτί από σφαίρες στρατιωτικές. Ναι, μικρό κουτί. Ναι, το μικρό στους 80 πόντους. Δώσ' το. Για μένα καλύτερα να ξεκινάς με την κεραία μικρή και να την ανοίγεις μετά.
Δεν το χάνει, εννοείται ότι δεν το χάνει. Αλλά για μένα να δοκιμάσεις με την κεραία με κλειστή. Εγώ το δουλεύω πρώτα με κλειστή κεραία. Αυτά που είναι με κεραία λέγονται Nemesis 1. Χωρίς κεραία λέγονται Nemesis σκέτο. Πόσο είναι εδώ είπαμε? 80. 80 τι είναι? Κυβότιο από σφαίρες, μικρό. Κυβότιο από σφαίρες 80 πόντους. Φίλοι, πάνε λίγο πιο μπροστά εκεί που είναι αντενεκές στα 2 μέτρα. Όχι έτσι, από εδώ για να μην βρίσκεις τα σίγματα. Λοιπόν, τι έχουμε τώρα εδώ, περίμενε Βασίλη. 2 μέτρα ένα αντενεκέ. 2 μέτρα ένα τενεκέ, 2-10 ένα τενεκέ λαδιού. Ναι, λαδιού. Μεγάλο. Ωραία. Με κλείσει δηλαδή, θα τώρα σκανάρει ψηλά. Εκεί. Άνα μπράβο. Έχει κάνει έτσι άλλος ανιχνευτής. Να πάρω φάτσα. Να πάρω φάτσα ή όχι? Όχι. Εδώ τι έχουμε, περιμένετε. Κάτσε να το δοκιμάσει. Κάτσε να το δοκιμάσει Νίκο και με την κεραία ανοιχτά που ήθελε. Δοκίμαστο και με την κεραία ανοιχτά. Αυτό μπορείς να το σκανάρεις με την κεραία ανοιχτά και χωρίς να πας κοντά να το κεντράρεις. Και να λες τα αποτελέσματα γιατί γράφω. Τι είπαμε είναι εδώ? Στα 2 μέτρα ένα τενεκές λαδιού μεγάλο. Στα 2 μέτρα ένα τενεκές λαδιού μεγάλος. Προσοχή στο φερίτη. Και τώρα πάμε στο μπακράτσι στους 60 πόντους. Το μπακράτσι τι είναι? Ένα Μίλα δυνατά για να σε γράφει κάμερα. ένα στρόγγυλο σαν τι κάνει είναι, σαν μάλλον ότι όχι τι κάνει ρε. Εντάξει, ένα μπακράτσι. Νίκο, Νικόλα πες και εσύ. Μπακράτσι, ξέρουν. Σημάδεψε λίγο και το αυτοκίνητο να το κεντράρει να δουν να δει ο κόσμος. Όπα, συγγνώμη, σε πήρε για μια στιγμή μόνο. Κέντραρε το με την κεραία. Το βλέπουμε. Ωραία. Οκ. Τώρα άμα θες με κλειστή κεραία ή ανοιχτή, δικό σου θέμα. Απλά θα την κλείνεις προσεκτικά πολύ. Μπακράτσι είπαμε στα πόσα μέτρα? 60 εκατοστά. Εγώ παιδιά δεν ξέρω τι είναι το μπακράτσι, αλλά σαν τηγάνι μου είπε ο φίλος μου εδώ Βασίλης. Το έχει κεντραρισμένο Βασίλη, ακούω Ναι, το κέντρο. Δες το, κάτσε εδώ να σου εξηγήσω. Να σου εξηγήσω. Όταν κάνει Κοντεύει στο στόχο. όχι κοντεύει, τον έχει κεντράρει, τον έχει κεντράρει ήδη. Δεν χρειάζεται να κάνει τούτ. Και το τούτ είναι όταν πας από πάνω ή όταν το κουμπώσει. Αυτό το που κάνει τον έχει επικεντρώσει. Είναι σαν να κάνει τούτ, είναι το ίδιο. Κάντο εσύ, κάντο έτσι όπως θέλεις. Α, το κλειδώνει κατευθείαν. Κατευθείαν. Είναι εδώ ο φερίτης, ακριβώς εκεί που δείχνει ο φερίτης. Και η κεραία. Και η κεραία. Είναι αυτό εκεί πέρα και κάτω. Μπακράτσι στους 60 πόντους. 60 πόντους. Ωραία. Εγώ κάθομαι δίπλα σου γιατί για να τραβάω. Είσαι τι έχεις να πεις, σε παίρνει τώρα. Τι να πω ρε φίλε, όλους τους στόχους που οποίους έχουμε θαμμένους σε αυτά τα βάθη που αναφέραμε, τενεκέδες λαδιού, στο 1,5 μέτρο 2 κατά σειρά, ο άλλος στους 2,10, το κτίο από σφαίρες που το έχουμε στους 80 πόντους και το μπακράτσι στους 60 πόντους, τα έχει βρει όλα. Τώρα από εκεί πέρα, τι να πω. Έλα ξανά λίγο στη ζάντα με κλειστή. Και μην ξεχνάμε και τη ζάντα στο 1,30. Ωραίος. Για να δείτε και τα μούτρα μου, εγώ είμαι αυτός. Ο φίλος μου με λέει εφευρέτη. Θα δούμε τώρα στο δοκιμαστήριο άμα είμαι καλός εφευρέτης. Βγάλ' την αλυσίδα, βγάλ' την, ναι. Δεν υπάρχει φόβος, αλλά πάρ' την, ναι.
Εν τω μεταξύ μπορεί να επικεντρώσει και στόχους από την αλυσίδα άμα είναι χύμα ή λίρες. Τώρα το έπιασε. Που λένε μερικοί είναι στο δοκιμαστήριο. Τώρα μόλις θα πάω κοντά, Ναι, εδώ τον έχει κλειδώσει το στόχο τελείως. τον έχει κλειδώσει. Ναι, όταν συνεχόμενο τον έχει κλειδώσει. Τέλος. Υπάρχει, έχετε ξαναδοκιμάσει τέτοιο μηχάνημα? Υπάρχει άλλο τέτοιο στην αγορά? Όχι. Είναι το πρώτο το οποίο πραγματικά, χωρίς να γνωρίζουν. Και πολλά περί γνώσης, με τα λίγα που σου είπα για τη γωνία κλίσης καναρίσματος. Και όποιος θέλει να έρθει το ανοίγει και θα βρει από κάτω ακριβώς αυτά τα αντικείμενα. Πες το φωναχτά ξανά αυτό. Όποιος θέλει το δοκιμάζει και εκεί που θα του δώσει, αν θα ανοίξει και θα βρει αυτά που ήμουν από κάτω. Έτσι, για τους άπιστους τομάδες. Λοιπόν. Που, τώρα εγώ τράβα λίγο εσύ βίντεο. Λίγο τον καφέ μου θέλω να πάρω, αλλά τράβα τον λίγο εσύ το Βασίλη και μην πατάς τίποτα. Παιδιά, η ζάντα είναι αυτή. Ας το Βασίλη πάνε από την άλλη μεριά. Η ζάντα είναι αυτή, παιδιά, για τους άπιστους. Τι είναι εκεί πέρα, Βασίλη? Η ζάντα, σταυρώνουμε και βγαίνει ακριβώς. Κάτσε να τραβάω εγώ, ήρθα να πάρω το καφεδάκι μου το φρέντο. Και με ανοιχτή την κεραία, Βασίλη, μπορείς να το χτυπήσεις έως πόσο, 50 να πω, να μην πω 80, να πω 50 μέτρα μακριά. Τα λέω καλά, Βασίλη, Νικόλα μου? Ωραία. Με ανοιχτή την κεραία, δες, Βασίλη, Βασίλη. Με ανοιχτή κεραία επικέντρωσε το και μετά έτσι. Στα πόσα μέτρα είμαστε εκεί? Από τη ζάντα, Ναι. από τη ζάντα είμαστε στα 15 μέτρα. Ωραία. Πόσο θαμμένο είναι? 1,30. 1,30. Να το πιάσε. Από 15 μέτρα μακριά. Έλα από εδώ. Πάμε πιο μακριά. Θα κάνουμε και το χατήρι του Νικόλα μας που δεν θέλει να φαίνεται στην κάμερα. Ανοίγει να τις πινακίδες δεν είναι. Α, δεν το είπες, ρε. Να τους σβήσεις, να μην το... Κάτσε να πω, περίμενε, Νίκο, όχι Νίκο, Βασίλη. Τι θα πιάσουμε τώρα από εδώ, στα 20 μέτρα? Θα πιάσουμε τη ζάντα στο 1,30 και θα χτυπήσουμε και τους τενεκέδες που είναι στο 1,5 μέτρο. Εγώ λέω να τα χτυπήσεις όλα από εδώ. Όλα μαζί. Ωραίος. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ωραία. Αυτή είναι η τενεκέδες που δίνει τώρα. Οι τενεκέδες στο. Να το. Στο 1,5 μέτρο. Ωραία. Όπου δείχνει Από και 20 μέτρα μακριά ή 25? 20-25 μέτρα. Ωραία. Τα αφήνω, πάω από αριστερά. Ωραία, εγώ φεύγω, μην πιάνει κανένα τηλέφωνο. Έπιασε τα μπακράτσι. Έπιασε το μπακράτσι τώρα, Το μπακράτσι είναι πόσο? 10 μέτρα. Όχι, 10 μέτρα τι εννοείς, θα μένω? Απόσταση. Ναι, εννοώ θα μένω πόσο? 60 πόντους. 60 πόντους. Και τώρα πάμε για τη ζάντα. Και τώρα πάμε για τη ζάντα που είναι στους 60 πόντους. 1,30. Κάτω. 1,30 η ζάντα αλουμινίου. Το πιάσε. Τι το έκανε, φώνα να πιάνει το βίντεο? Το πιάσε. Το επικέντρωσε κιόλας. Και τώρα θα κάνουμε και το όχημα. Και το όχημα που δεν μπορώ να τραβήξω γιατί δεν θέλει ο Νίκος τις πινακίδες. Να το. Επικέντρωσε το και με την κεραία. Ορίστε. Ωραία. Γιατί τα παιδιά είχαν μία αμφιβολία για το αν τα πιάνει. Πέστε παιδιά. Αν τα πιάνει από απόσταση και στο βάθος αυτό που είναι τοποθετημένα. Άνα, μπράβο. Έλα. Είναι εδώ στο... Με τον Νίκο. Όχι, σωστά δουλεύει. Θες να δεις άμα πιάνει την περίπραξη? Κάνε. Πρόσεχε μόνο μη σε πέσει, γιατί δεν έχω βάλει. Πριν φύγετε θα εφαρμόσουμε
Τεχνική για να μην πέσει κάτω, χτύπα ξύλο και σπάσει ο φερίτης. Λοιπόν, τώρα το πήρε να το εξακριβώσει και ο Νικόλας μας. Βασίλη μου, πες μου. Όλα καλά, είναι όντως, βρήκε όλα Τα δοκίμια. τα δοκίμια, τα οποία έχουμε θαμμένα, τα βρήκε όλα. Έχεις και σε πόση ώρα κιόλας? Άμεσα. Και σταυρωτά και εξ αποστάσεως. Το Βασίλη δεν τον τραβάω γιατί είπε να μην φαίνεται το πρόσωπό μου. Το δοκιμάζει και ο Νίκος. Νίκο το λένε, α ναι. Δοκίμασε και εσύ Νικόλα μου. Επικέντρωσέ το και δείχνοντάς το με την κεραία ίσια να δεις. Ξεσκίζει. Ναι, ξεσκίζει, δεν το συζητάω. Δεν το επικεντρώνει όμως, εσύ το δουλεύεις. Κατέβασε το κάτω, το συνεχόμενο ήχο να βγάλει. Εσύ το δουλεύεις πιο καλά, το μάθες. Ενώ αν πάρεις ένα παλαιμικό, όχι ground balance, όχι delay. Και τι είναι από κάτω, εδώ τουλάχιστον έχω αντικείμενο μεταλλικό από κάτω. Άνα, μπράβο. Τέλος. Τη γωνία κλείσεις, Νίκο, τη γωνία κλείσεις, μην μπερδεύεις. Και ρυθμίζεις το βάθος πηγαίνοντας 1 μέτρο πιο πίσω. Θες να χτυπήσεις πιο πάνω στην επιφάνεια, πηγαίνεις πιο πίσω και το έχεις όχι με τόσο κλείσει, πιο πάνω για να χτυπάει μέχρι 60 πόντους παράδειγμα. Για χτύπα έτσι όπως είσαι εκεί, όπως είσαι εδώ. Κάνε αυτό που σου λέει ο Νίκος. Ακούς πως βαράει. Ναι. Το σου λέω το έχω έτοιμο παράδοτο. Λέω όποιος έρθει να το πάρει. Κατευθείαν να είναι έτοιμο. Όποιος θέλει θα έρθει να σου αγοράζει, ναι. το φέρνεις εδώ να το δοκιμάζει. Ναι, αλλά έχει αλυσίδα. Θα είμαι εγώ εδώ, πάρουμε τηλέφωνο. Να αλλάξουμε τηλέφωνα. Να αλλάξουμε τηλέφωνο, πεις τα άλλη ώρα, έλα, θα είμαι εκεί πέρα. Θα σου πω ποια ώρα. Ωραία. Και όποιος είναι δύσπιστος. Περίμενε να έρθω κοντά, έλα πάμε κοντά. Πάμε, έλα. Το μπακράτσι είπαμε είναι σαν τηγάνι, Ναι. Πώς το βαράει, κάτσε να έρθω να το τραβάω. Δεν τραβάω πρόσωπο όπως μου είπες. Θέλω να γράψει κάμερα πώς το χτυπάει. Είναι πιο δυνατός ο ήχος ή μου φαίνεται? Πιο δυνατός, αυτό δεν το ήξερα. Είναι ευγενή. Τι είναι, από τι υλικό είναι? Αλουμίνιο, χαλκό. Για επικέντρωση το σημαδεύεις με την κεραία. Τώρα δεν έχεις τη σωστή κλίση. Τη σωστή κλίση για να το χτυπήσει. Θέλει να είσαι πιο πίσω. Να το κλείδωσε. Και τα κέρματα σε τι βάθος είναι? 30-20 πόντους χύμα είναι? Χύμα, ωραία. Το βάλω στο TikTok αυτό, για να το βουλώσουν μερικοί που με έχουν πρίξει με τα θαμμένα και τα θαμμένα. Προσοχή στο φερίτη. Τενεκές τι τον έχει, από τι βάθος? Στα 2 μέτρα, 2,10. 2 μέτρα τενεκές, μικρός. Λαδιού, ο μεγάλος, λαδιού. Κλείδωσέ το να βγάλει το συνεχόμενο ήχο. Εσύ το κατάλαβες πως δουλεύει ο Νίκος? Ο Νίκος το κλείδωσε και αυτός. Κλείδωσε, εδώ κλειδώνει. Εδώ κλειδώνει, ακριβώς εκεί κλειδώνει, εκεί είναι. Χτυπάει. Τι να πούμε, δεν χτυπάει. Αυτό το κλειδώνει, όταν κάνουν συνεχόμενο ήχο είναι κλείδωμα, τέλος. Απλά δεν έχει καταλάβει ακόμα από το ότι και εδώ, το κλείδωσε. Όταν είναι συνεχόμενος είναι το κλειδώνει, τέλος. Εκεί που δείχνει. Κάτω. Από εκεί αν το πας τώρα αριστερά. Ναι. Και την αλυσίδα μπορεί να τη χτυπήσει, ναι. Απλά τη γωνία κλείσεις, πρόσεχε γιατί δουλεύει υπογωνία. Όχι και την αλυσίδα. Τώρα αυτό είναι πιο μεγάλο.
Τώρα το παίρνει και αν το κατεβάσεις, Το κλείδωσε. κλειδώνει. Εκεί πας κοντά, γι' αυτό κάνει γρήγορα. Όχι, όταν κάνει γρήγορα να ξέρεις πάλι είναι σαν να κάνει το ίδιο είναι πράγμα. το ίδιο πράγμα. Του πιάνει Το δηλαδή, έχει πιάσει. του πιάνει, κλειδώνει. κάνει τιτ και μετά όταν κάνει Γρήγορα, το έχει κλειδώσει. το έχει κλειδώσει. Και ας μην κάνει Κατάλαβα. που κανονικά κάνει, να το. Τι έχουμε εκεί είπαμε? Ζάντα αλουμινίου στο πόσο? 1,30. Σε all metal modus. Φυσικά. Δώστε στον Νικόλα που νομίζω το κατάλαβε καλά. Θέλουμε μια σιλικόνη να εφαρμόσουμε πάνω στο φερίτη, να μην τραβάω την πλακέτα. Σε περίπτωση που πέσει κάτω, γιατί ανθρώποι είμαστε, ας μπορώ να το βάλω, να το κάνουμε. Δηλαδή, και... έχει αυτό διακόπτη. Βέβαια, βέβαια. Και γυρνάει και στο ρεύμα, σε αυτό που είπαμε στο σπίτι, μην τα λέμε όλα. Κλείσε, Νικόλα μου, την κεραία. Κάνε πολύ προσεκτικά. Κομμάτι. Ναι. Και ξεκινήστε, κάνετε κι άλλα αν θέλετε πειράματα. Να το κλείσω. Νομίζω το... Όχι, τίποτα. Αυτά τα πιάνει. Αυτά τα πιάνει. Νομίζω είναι αρκετά για το βίντεο. Τράβαμε και εμένα μια καλή πόζα. Σε βίντεο θέλεις? Όχι, γράφει βίντεο. Α, γράφει. Μια καλή πόζα, με πιάνει. Ο εφευρέτης είμαι εγώ, έτσι με λέει ο Κοσμάς, ένας φίλος μου. Εφευρέτη μου, πού είσαι? Γράφω καλά. Γεια σας παιδιά, καλά.